και έχουμε το top 10 των ακροατών μας, των τηλεθεατών μας που το ψηφίσατε online και με το τηλέφωνο και γράμματα που μας έχετε στείλει. Λοιπόν, πες το νούμερο 10. Σαν τον κλέφτη, Γιώργος Σαμπάνης. Στο νούμερο 9 είναι Μ' αγαπάς αγαπώ, Στέφανος Δημοσθένος. Στο νούμερο 8, πιο κοντά από τον Κώστα Μαρτάκη. Στο νούμερο 7, πριν μας δει κανείς, του Μύρονα Στρατή. Στο νούμερο 6, έξω βγες, από τη Ραλία Χριστή. Στο νούμερο 5, Αλήτησα ψυχή, Αναβίση. Στο νούμερο 4, σώμα με σώμα. Σώμα με σώμα. Του Παπαδόπουλου. Του κύριου Παπαδόπουλου. Κύριε Παπαδόπουλε, τα μπισκότα σας παρακαλώ. Στο νούμερο 3, υπάρχει η ζωή. Δεν στην Ολλανδή. Ζωνταράσανε εμάς. Στο νούμερο 2, στην πυρά. Ξανά Αναβίση. Και στο νούμερο 1, αναθεώρησα. Peggy Zina. Πες δώσ' και το νούμερο 1 στο αμερικάνικο ρεπερτόριο. Το παπαράτσι της Lady Gaga. Παπαράτσι. Καταπληκτική. Παπαράτσι ή παραπάτσι. Παπαράτσι. Παπαράτσι. Λοιπόν, και συνεχίστε να ψηφίζετε και αύριο πάλι εδώ μαζί κοντά ζωντανά για το επόμενο Top 10. Από τη Νέα Υόρκη. Live, GMTV.